μην πεις το μυστικό σου. Φίλη στη φίλη θα το πει τι είναι κακό δικό σου. Τα μαύρα ρούχα τα φορούν όταν κανείς πεθάνει. Μα και κορμί από φωνή από έρωτα τα βάλει. Μωρό μου είσαι όμορφη, μα εν πάση περιπτώσει να πούμε και ο πατέρας σου την τρίκα θα μου δώσει. Και κινητό τηλέφωνο τσιπήρα να με παίρνει και το Passat το ασημί να με πηγαινοφέρνει. Μου στείλε με το iPhone τη γνώμη της για μένα, πως είναι ανεπανάληπτος, δεν μοιάζω με κανένα. Όπα και ο άντρας κάνει δυο δουλειές στη δουλειά για τα παιδιά του. Την άλλη για να συντηρεί καλά την κόμενά του και την μαμά του καμιά φορά. Και ο άντρας μένει φυλακή μόνο για 3 αιτίες. Για φωνικά, σοκλοπή και χασισοφυτίες. Όλοι αγαπούν το πράσινο, όλοι αγαπούν τη φύση. Γι' αυτό και με συγκλάσσονες τους φυτεύουνε χασίς. Από πού είσαι μωρό μου? Where are you from, baby? Where are you from? Tell me.